τα όλα. Να σου πω, ποιος θα βγει μπροστά να κάνει το... Όχι, εκεί κάθεται, δεν σας παίρνει. Γιώργο, να σου πω, Πέτρο, πήγαινε λίγο εκεί, θα σου λέω. Πήγαινε εκεί. Κάτσε εκεί, περίμενε. Κάτσε λίγο αριστερά. Από εδώ. Εκεί, ναι. Έλα λίγο πιο εδώ. Ωραία. Ο Πέτρος, ακούς. Φέρει την περούκα, Σας την μαλλί, Φέρει την περούκα, να μην φαίνεται. Δώσω μετά, Λοιπόν, το άνοιγμα είναι από εδώ, στον Πέτρο, μέχρι τη γωνία που είναι το μπαρ. Εκεί που τελειώνει. Και αυτό εδώ, αυτό είναι το άνοιγμα. Αυτούς εδώ δεν τους παίρνω. Δεν τους παίρνεις, δεν χρειάζεται. Πρώτα τους μισούς και μετά όλοι μαζί να μπούμε μέσα. Ωραία, έλα, πάμε, γράφει. Όχι, δεν πρέπει να Κολοτερουίτα! θα κάνουμε πως δεν βλέπουμε την κάμερα. Όχι, ανάποδα τα λέμε. 3. Μορένο, Harlem Shake, λήψη πρώτη. Αυτό. 3. Έλα, θέλω να πάω στον Κωστή για σουβλέκα τώρα, άντε, πάμε. Όπα, σιγά, πέραστε από εκεί. Από εδώ, έτσι. Σε τραβάει τώρα, Παντελίδη. Πού είναι μάλακα. Πήγε να ντυθεί, Έτσι το λένε, κάνει την ταυτότητά σου, ρε. Ναι, μην γελάτε, ρε, έτσι είναι. Πού είναι σήμερα. Κλακέντα, πάμε έτσι πρώτη. Κλακέντες, συμφορεύουν ένα, πάμε. Πες το πως το λέω από Παπα-Κωνσταντίνου. Ναι, εντάξει, θα το κάνουμε έντυπη. Α, θα κάνει. Δεν μπορώ, είναι αργά, τι να κάνω. Εδώ. Ναι, εδώ είμαστε καλά. Ωραία. Δεν μιλάμε. Το παιδί να φύγει από μπροστά με την άσπρη φανέλα. Φύγε. Ναι, κάνε πιο πίσω. Κάνει autofocus πάνω σου, γι' αυτό. Εκεί, μια χαρά είσαι άρχοντας. Δεν μιλάμε. Πάμε. Ανοίγουμε το στόμα μου. Μέχρι να φτάσω, πού θα φτάσω, πού να φτάσω. Και να μιλάμε τώρα και δεν θα μιλήσουμε από πάνω. Θα φτάσεις εδώ, μέχρι εδώ. Πού θα σταματήσω. Εδώ, καλά είσαι. Μέχρι να φτάσω εκεί, κάθε στα κίνητη, κάθε στα κίνητη. Λοιπόν, περίμενε να πω το πάμε, περίμενε όμως. Θέλει μόλις φτάσει. Γράφει, πάμε, ό,τι να είναι. Πάμε, ναι. Coloterrorista. Πιο εδώ να είσαι ρε μαλακά. Και πιο δεξιά. Δεν το βλέπετε καν. Ρακέτα, μοντέρ. Κάνε λίγο το τραπέζι. Εκεί είσαι καλά. Πάμε. Coloterrorista. Δώσε. Coloterrorista.